Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ σήμερα από τη βεράντα μου, κοντά στο Ιασεμί μου, γελάω Μιχάλης. Θα σας δείξω πώς φτιάχνω τα παστά χρυσόμυλα ή βερικόκα. Πολλές φίλες ενδιαφερθήκαν και θέλουν να μάθουν και όπως τα φτιάχνω εγώ θα σας τα δείξω και εσάς. Παίρνω τα χρυσόμυλα μου, τα πλένω, τα μοιράζω από τη μέση και βγάζω το κουκούτσι. Τα αφήνω στο σουρωτήρι μου, αν είναι 1 κιλό χρυσόμυλα, θα βάλω και μια κουταλιά χυμό λεμονιού. Εδώ ήδη, Μιχάλη, έχω τα αποξηραμένα σε ολόκληρο και τα ενώνω και σε σακετούλες. Βέβαια πρέπει να έβρετε ωραία χρυσόμυλα. Εγώ χρησιμοποίησα τα μπεμπέκο. Είναι ωραίο χρυσόμυλο, ξεχωρίζει η σάρκα που το κουκούτσι, παρόλο που είναι μεγάλα, έχουν γίνει εξαιρετικά όπως βλέπετε. Μάλιστα. Χρειάστηκαν μερικές δοκιμές φυσικά. Ναι, εντάξει, διότι δεν είχα συνταγή, αλλά ήθελα να τα κάνω και έτσι μετά από μερικές δοκιμές τα κατάφερα και θέλω να μοιραστώ τη συνταγή. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη, και πολλές φίλες ήθελαν τη συνταγή. Βέβαια, μας την έχουν ζητήσει. Ακριβώς. Με σχόλια στο κανάλι, από άλλα βίντεο, από τη μαρμελάδα περίκοκκο, από το γλυκό περίκοκκο που κάμαμε, από το κομπόστο περίκοκκο που κάμαμε. Θα τα χωρίσω από τη μέση, αν έχει κάτι εδώ στην άκρη, να φύγει, ναι, να είναι γερά, χρυσόμυλα. Όρημα, αλλά όχι υπερόρημα. Ακριβώς. Θέλουμε χρυσόμυλα, έλεουμε ποσότητες, διότι εξαρτάται, εμείς λίγο να κάνουμε τώρα. Το πρώτο βήμα είναι να τα πλύνεις. Να τα πλύνουμε, να τα στραγγίσουμε, να τα κόψουμε. Να τα κόψουμε και σε φετούλες. Ναι. Όπως έχω δείξει εδώ. Δεν παίρνουν πολλές μέρες, άμα έχει καλό ήλιο, έχει αρκετό ήλιο, 1-2 μέρες αφού αποξεραίνονται. Αλλά αν προτιμούν κάπου που δεν μπορούν να τα εκθέσουν στον ήλιο, στον αποξεραντήρα μπορούν να τα στεχνώσουν. Όμως, σημαντικό όπως έχω πει, πρέπει να μπαίνουν πρωινό που έχει ήλιο. Να ξεκινά τη διαδικασία το πρωί, ούτως ώστε να ακολουθεί ολόκληρη μέρα να δουλέψει και ο ήλιος. Και το βράδυ, όταν φύγει ο ήλιος, θα τα μαζέψουν, όπως είναι με το δίσκο. Κάθε βράδυ θα τα βάλουν σε σπίτι ή κάπου και το πρωινό το επόμενο να τα ξαναβγάζουν έξω. Τα ραντίζω με λεμονάκι και μόνο λεμονιού. Απλώς τα ραντίζω, φίλες μου, για να μην μαυρίσουν. Τώρα έχω αναμένο το φούρνο μου στους 100 βαθμούς στον αέρα. Και θα τα βάλω αρχικά έτσι, μπρούμητα, για 1 τέταρτο. Και μετά, στον αέρα βέβαια, και μετά, φίλες μου, θα τα γυρίσω, θα το δει. Απλώς για να φύγουν κάποια ζουμιά και να αποξηραθούν εύκολα. Γι' αυτό τα βάζω λίγο στο φούρνο στους 100 βαθμούς, να δείτε τη διαδικασία. Επειδή αυτά τα βερίκοκκα είναι αρκετά σαρκώδη, έχουν αρκετά υγρά, έτσι βοηθάς πάρα πολύ την αποξήραση με το πρώτο στάδιο που τα βάζεις στον ηλεκτρικό φούρνο για 1 μισάωρο ουσιαστικά. Ναι, 15 από τη μια πλευρά και 15 από την άλλη. Και πας οι φίλες μου στο φούρνο. Στη μέση του φούρνου. Φίλες και φίλοι που συνεχίζουμε με το χρυσομυλάκι μας. Και τα παιδιά ήρθαμε την καμπανούλα. Ερχόμαστε, περιμένετε. Έχουν περάσει 15 λεπτά. Έχουν περάσει 15 λεπτά. Και θα τα γυρίσεις τώρα. Τώρα θα τα γυρίσω. Βλέπετε την υγρασία που έχω βγάλει. Και θα μείνουν ακόμα 15 λεπτά. Είναι απλώς για να μας φύγει αρκετή υγρασία. Είναι μεγάλα χρυσόμυλα. Γεια σου, Νάγια. Μας χαμογελάει η Νάγια. Ναι. Το μικρό Ναγιούλη. Και μπαίνουν ακόμα 1 τέταρτο στο φούρνο, στους 100 βαθμούς στον αέρα. Ωραία. Είναι κορίτσι μου. Άντε, να μην ξεχάσουμε μόνο. Ωραία, θα συνεχίσουμε λοιπόν μετά από 15 λεπτά. Ναι, δεν ώρα είναι τώρα. Φίλες μου, έχουν περάσει ακόμα 15 λεπτά που τα έχουμε γυρίσει έτσι. Οπότε θα φύγουν από το φούρνο τώρα. Ναι, βέβαια, αλλά να βγάλω και την κόλλα την αντικολλητική. Για να πάνε στον ήλιο
Τα θέλεις χωρίς Ναι. την αντικολλητική. Ώστε να ζεσταίνεται με το ταψί μου τούτο και να στεγνώνουν ομοιόμορφα. Οπότε Αλλά θα μπουν που δουν την πλευρά. Στην πρώτη φάση που έχει πιο πολύ υγρασία. άρα στον ήλιο τώρα θα πάνε με το κομμένο από πάνω. Από πάνω την πρώτη μέρα. Να εκτίθεται στον ήλιο. Ακριβώς. Ωραία. Μπορούμε να τα αφήσουμε περισσότερο από 1/4 στο φούρνο. Όχι, 1/4 που τη μια και 1/4 που την άλλη. Γιατί? Διότι αρχίζει πάνω στην κόλλα. Είδες την κόλλα, έβγαλα Ναι. τη γρήγορα. Φίλες μου, βλέπετε την κόλλα, έβγαλε το υγρό το σιρόπι και άρχισε και καραμελώνει. Άμα δούμε τούτα τα σημάδια, αμέσως πρέπει να το βγάλουμε, διότι θα μας ελερώσει τα χρυσόμυλα μας. Θα μας σκουρίνει. Σκουρίνει. Και πάει. Ωραία. Πάμε λοιπόν να τα πάρουμε στον ήλιο. Θα μείνουν έτσι όλη μέρα στον ήλιο σήμερα. Αργά το απόγευμα πριν να πέσει η υγρασία θα τα πάρουμε μέσα στο σπίτι και αύριο το πρωί θα βγουν στον ήλιο ανάποδα. Συνήθως με έτσι καυτόν ήλιο 2 μέρες στον ήλιο τελειώνουν. Η δεύτερη μέρα στον ήλιο, φίλες μου. Θα δούμε. Εχθές ήταν έτσι, σήμερα είναι στο έτσι και αύριο θα τα αφήσουμε και απ' εδώ και τελειώνουν. Να είναι έτοιμα. Μια χαρά δηλαδή. Πάει Πολλά καλά, ωραίο το χρώμα τους του. είναι ωραίο. Δε τι ωραία. Να τα αφήσω και αύριο, φίλες μου, και τελειώνουμε. Το γιασεμί μας έγινε τεράστιο. Τι είναι, κορίτσι μου? Τι είναι εδώ? Τι είναι, μωράκια? Είναι τελειωμένα σχεδόν που η δεύτερη μέρα. Σχεδόν έχουν τελειώσει. Ναι, σχεδόν τη έχουν δεύτερη τελειώσει. μέρα. Ναι. Φίλες μου, ο ήλιος μας είναι δυνατός. Σχεδόν από τη δεύτερη ημέρα έχουν τελειώσει. Ναι. Βλέπεις, να τα αφήσω ακόμα λίγο και αύριο και να δω εντάλλως να Πώς τα προχωρήσω. ενώνεις. Έτσι, παίρνει το ένα. Το ένα κομμένο πας στο άλλο, το πιέζεις λίγο και κολλά. Να, έτσι. Δέστε τι ωραίο χρυσόμυλο, φίλες μου. Να το δω. Να μείνει όμως και αύριο, γιατί έχει μια υγρασία ακόμα. Απλώς σας δείχνω πώς να το κλείσω. Έτσι. Είναι ωραίο. Να το. Έτσι. Ωραία. Δεν τι ωραίο. Φίλες μου, θα δείτε κιόλας, είναι και εμπειρικά. Όταν δείτε ότι στεχνώσασαι, Θα προχωρήσει. ακριβώς, διότι ένα χρυσόμυλο μπορεί να είναι και πιο χοντρό, Ναι, πιο μεγάλο, πιο μικρό. Να φάει μια μέρα παραπάνω. Ακριβώς, τούτα θα τα πειραματιστείτε Και και τούτα οι ήταν ίδιες μεγάλα σας. χρυσόμυλα. Ήταν μεγάλα, ήταν τα πεμπέκοτα μεγάλα. Έχουν αποξηραστεί. Φίλες μου, 2 μέρες ήταν έτοιμα στον ήλιο. Άρα, Σήμερα, μετά από το βράσιμο στο φούρνο, όπως μας εξήγησες, και 2 μέρες στον ήλιο, τι ωραία. έχουν αποξηραστεί τα βερίκοκκα, τα χρυσόμυλά μας όπως λέμε στην Κύπρο, έχουν διατηρήσει το χρώμα τους και τώρα τα ξεπλένεις έτσι από κάθε σκόνη και οτιδήποτε άλλο Να μου στεχνώσουν. και θα δούμε τη συνέχεια. Οι τζιζίκες μας τρελάνασαι. Είναι το μουσικό χαλί μας. Α, μπράβο. Τα ξεπλένω. Ωραία. Δε τι ωραίο το χρώμα του, Μιχάλη, έχω μείνει. Και η ελαστικότητά της, δε τι Ναι, ωραία. πρέπει να είναι ελαστικά, να μην μας αποξηραστούν πάρα πολύ και να μην Ακριβώς. τρώγονται. Έχει αρκετόν ήλιο τώρα. Εντάξει. Οπότε τώρα Μεταφέρω σε θα άλλο. βάλεις πάνω σε χαρτί κουζίνας, Ναι, να μου στεχνώσουσι. απορροφητικό. Στεχνώσου. Και θα συνεχίσουμε. Έλα. Και τα δεις πάνω. Μπορεί να στεχνώσουσι. Πιέζεις τα έτσι να απορροφήσουν την υγρασία, τώρα το νερό. Πρέπει να μας στεχνώσουν, να μην μπούμε υγρασία στις συσκευασίες του και να μεταφέρουμε και σε άλλο δίσκο, να βάλουμε και στεχνό. Τώρα μπορείς να τα βάλεις στο τρυπητό σου. Δεν θα ξαναπάνε στον ήλιο. Στη Πώς? σκιά τώρα θα Στη στεχνώσουν. σκιά θα μου στεχνώσουν. Οι φετσούλες εδώ τι είναι? Οι φετούλες είναι οι προηγούμενες φίλες μας που κάμαμε. Απίχανος. Πεστρός. Πάει φετούλα. Είναι ωραία και οι φετούλες. Καλό. Είναι κόξινες. Με ξερούς καρπούς. Δεν τι ωραία. Και μετά θα τα ενώσεις δύο. Ναι. Να μου στεχνώσουν όμως. Ωραία. Και θα τα ενώσω. Θα συνεχίσουμε σε λίγο. Όχι, σε λίγο να τα αφήσουμε καμιά ημέρα ανοίξω, Μιχάλη, να στεχνώσουν. μείνουν έτσι, ναι. Ναι, να μείνουν στη σκιά, διότι να τα γυρίσω και από την άλλη. Να στεχνώσουν και από την άλλη. Άρα αύριο είναι η συνέχεια. Αύριο είναι η συνέχεια. Ή το βράδυ. Φίλες μου, μόλις τα σκουπίσουμε με την αντικολλητική, τι να φερούμε για να μην μας κολλήσει πάνω, Μιχάλη.
μην κολλήσει πάνω στα βερίκοκκα. Και βάζεις αυτόν το τρυπητό. Το σουρωτήρι να αερίζεται και να στεχνώσουν. Αερίζεται έτσι ωραία και θα στεχνώσει. Και μετά 2-2 θα τα ενώσεις για να φαίνεται ένα ολόκληρο βερίκοκο. Έτσι. Έτσι. Και θα πάει σε σακουλάκι που κλείνει, ζυπ και θα πάει στο ψυγείο. Είναι ωραίο. Μάλιστα, μια χαρά. Και ωραίο χρώμα. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες, όπως σας έδειξε η Ελίζα, και σίγουρα θα τα πετύχετε. Απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, δώστε και ένα like στο βίντεο για να το βρίσκετε εύκολα και να είστε καλά.